Okay, thank you very much. Ποιος είναι ο Sierra Victor 8, δώσε πάλι. Καλημέρα Θοδωρή. Είμαι ο Sierra Victor 8, Kilo Uniform India. Γιώργος το όνομα και το QTH μου είναι Πάρος, το νησί Πάρος από Ελλάδα, over. Πολύ ωραία, Γιώργο. Sugar Victor 8, Kilo Uniform India, Victor Kilo 5, India Romeo. Καλημέρα από την Αδελαΐδα. Εδώ είσαι 5 και 5, 55, το όνομα μου το ξέρεις και θα σου δώσω το μικρόφωνο σε σένα. Sierra Victor 8, Kilo Uniform India, Victor Kilo 5, India Romeo, over. Οκ, Θοδωρή, και εγώ δεν έχει καλή διάδοση αυτή τη στιγμή, δεν έχει ανοίξει ακόμα, 5 στα 5 σε ακούω. Έχει την διαμόρφωσή σου μια χαρά χωρίς κανένα πρόβλημα. Σε βλέπω τώρα και στο QRZ, θα περάσω και την επαφή. Λοιπόν, έλα, το μικρόφωνο για σένα το Εντάξει, Γιώργο. Εδώ το ράδιο μου είναι σαν SDR, είναι Software Defined Radio. Η κυρία είναι Hexbeam, είναι Homebrew Hexbeam. Την έφτιαξα μόνος μου εδώ. Και 400 watts εδώ, QSL. Εγώ σου μιλάω με ένα για έσου FT891, ένα mobile μηχάνημα, αλλά το έχω στη βάση τώρα. Η κεραία μου είναι μια κάθετη CB, έτσι είναι η Siri Tornado, και η σκοπής μου είναι στα 500 watt. Έτσι, 500 watt. Λοιπόν, και το μικρόφωνο για σένα, over. Πολύ ωραία, Γιώργο. Sugar Victor 8, Kilo Uniform India, Victor Kilo 5, India Romeo. Εντάξει, τι άλλο να σου πω εδώ σήμερα. Τι είναι τώρα. Τώρα έχουμε 20 βαθμούς. Δεν ήταν τόσο ζεστή σήμερα, αλλά last week, την περασμένη εβδομάδα είχαμε 39 και 40 για μία εβδομάδα. Ήταν πολύ ζεστή εδώ, πολύ ζεστό εδώ, αλλά τώρα είναι πιο καλύτερα. Απόψε θα πάει στα 13. Ακόμα τώρα δεν είναι τόσο ζεστή, δεν κρυώσει λίγο. Sugar Victor 8, Kilo Uniform India, Victor Kilo 5, India Romeo. Οκ, το έλαβα. Το σήμα σου, Θοδωρή, έχει φτάσει μέχρι και 7 μονάδες, έφτασε 7 μονάδες, αλλά εξήνησε, ανεβοκατεβαίνει η διάδοση και μια σε κάνω, μια σε ακούω. Λοιπόν, και εδώ πολύ καλός καιρός, έτσι, πολύ καλός, καλοκαιρινός σχεδόν, καλά την άνοιξη. Και αυτά Θοδωρή. Δεν ξέρω αν θέλεις κάτι άλλο, χάρηκα που σε άκουσα, έτσι. Πρώτη φορά κάνουμε επαφή, ελπίζω να τα ξαναπούμε, Θοδωρή. Για σένα, Victor Kilo 5, India Romeo, Sierra Victor 8, Kilo Uniform India. Εντάξει, Γιώργο, χάρηκα πολύ. Κοίτα, έβγαλα βίντεο με το QSO μας. Νομίζω σε βρήκα στο Facebook, θα σου στείλω ένα βίντεο. Νομίζω σε βρήκα εδώ. Βλέπω μια γάτα. Χαβαβιάς νομίζω λέει εδώ. Εσένα είναι? Δεν ξέρω αν μιλάς τώρα, Θοδωρή, το τελεβήθηση έπεσε, σε έχασα. Λοιπόν, χάρηκα που τα είπαμε, που σε γνώρισα, έτσι. Ελπίζω να τα ξαναπούμε στο μέλλον. Πολλά 73, έτσι, πολλά 73 και πάλι χάρηκα. 73. Alright, Γιώργο, ευχαριστώ πολύ. Πολλά 73 και χάρηκα. Κοίτα, θα σου στείλω ένα βίντεο. Έγραψα βίντεο για το σίγμα σου και νομίζω σε βρήκα στο Facebook. Θα σου στείλω μήνυμα, εντάξει? QSL, σε έλαβα, οκ.
Έγινε, θα τα πούμε. Είναι και άλλοι και σταθμοί από κάτω. Προφανώς σε καλούν για QSO. Λοιπόν, και πάλι χάρηκα το Γιάννη. Να έχεις μια όμορφη μέρα. Over. Ωρα Γιώργο, ωρα πες μου, σε βρήκα νομίζω στο Facebook, βλέπω μια φωτογραφία με τη γυναίκα σου, νομίζω και το γιο σου, με μια πεταλούδα. Εσένα είσαι, εσένα είναι. Επανέλαβε, βλέπεις μια φωτογραφία, άκουσα αλλά δεν άκουσα το υπόλοιπο. Νομίζω σε βρήκα εδώ, βλέπω μια φωτογραφία, ένας άντρας και μια γυναίκα και ένα αγόρι με κόκκινη μπλούζα και βλέπω πεταλούδα. Εσύ είσαι εκεί? Όχι, μάλλον δεν ξέρω αν βλέπεις το σωστό. Έτσι, για να τσεκάρετε πάλι το call sign για να δείξω 8 κιλό Uniform India. Γιατί νομίζω δεν έχω τέτοια φωτογραφία μέσα. Ωραία, κοίτα, βάλε το όνομα μου στο Facebook και στείλε μου μήνυμα και θα σου στείλω βίντεο. Θα με βρεις, άμα με γράψεις το όνομα στα αγγλικά θα με βρεις εδώ. Βάλε το call sign μου, βάλε το call sign μου γιατί δεν σε βλέπω εδώ. Άμα κάνεις search με το call sign θα με βρεις. Στείλε μου ένα μήνυμα και θα σου στείλω βίντεο για να ακούσεις πώς σε ακούω εδώ, εντάξει? Ναι, τώρα στο κορσάιν σου, είμαι μέσα στο QRZ, μέσα στο QRZ και είμαι στο κορσάιν σου. Τώρα μόλις περνάω και την επαφή. Ναι, θα δω τώρα να την δω ένα λεπτάκι γιατί μόλις πέρασα την επαφή. Οκ. Λοιπόν, σε χάνω, δεν έχουμε καλή διάδοση. Δεν έχει ανοίξει ακόμα. Έτσι προς τα δω δεν έχει ανοίξει ακόμα. Λοιπόν, ναι, είμαι μέσα στο κορσάιν σου. Οκ, ναι, βλέπω τις φωτογραφίες, βλέπω και την κεραία. Οκ, έγινε το δουλειά σου, θα πάει το μικρόφωνο, θα προσπαθήσω να σε ακούσω άλλη μια φορά γιατί δεν βοηθάει η διάδοση. Ωρα Γιώργο, ωρα, εντάξει, χάρηκα, ευχαριστώ πολύ και θα σου στείλω μήνυμα. Sierra Victor 8, Kilo Uniform India, Victor Kilo 5, India Romeo. Καλημέρα σου, καλησπέρα από την Αντελαΐδα. Bye bye. Γεια σου Παδωρή, χάρηκα, bye bye.